Τώρα πάμε να καλησπερίσουμε στη Σαγκάη μέσω Skype τον κύριο Στέφανο Αλεξόπουλο. Καλησπέρα κύριε Αλεξόπουλε. Καλησπέρα στην παρέμορφη Ελλάδα. Ο κύριος Στέφανος Αλεξόπουλος βρίσκεται εκεί, κάνει την πρακτική άσκησή του σε συνεργασία με μεγάλο πανεπιστήμιο της Σανγκάης ως καθηγητής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και αγαπητέ Στέφανε, θέλω να ρωτήσω γιατί είσαι εκεί και δεν είσαι εδώ. Γιατί είμαι εδώ, για να γυρίσω πιο δυνατός εκεί. Γιατί εκεί μας έχει φάει λίγο η μιζέρια, δηλαδή, και ήδη ακούω πολλή συζήτηση, πολλή μπλα μπλα, πολλά λόγια, πολλή μιζέρια και σκέφτομαι ότι αν παράδειγμα αντικαθιστούσατε σήμερα και γενικά στα μίντια, παντού, εφημερίδες, τηλεόραση, αντικαθιστούσατε τη λέξη κρίση με τη λέξη ευκαιρία, πώς τα πράγματα θα ήταν πιο καλά και τόση ώρα σκεφτόμουν... Λες να είναι τόσο εύκολο με μία μαγική κίνηση. Είναι, θέλει λίγο. Σκεφτείτε, περπατάτε στο κέντρο της Αθήνας και βλέπετε ένα μαγαζί και λέει νοικιάζεται. Και όλος ο κόσμος λέει πόπο κρίση. Κανένας δεν λέει πόπο ευκαιρία, ας πούμε. Τι καλή ευκαιρία που θα ήταν να ανοίξουμε κάτι, τι να ανοίξουμε. Βάλε το μυαλό σου και σκέψου, δεν ξέρω. Αλλά κάτι άλλο που ήθελα πρώτα να ρωτήσω, γιατί νομίζω δεν έχει τόσο σημασία το γιατί είμαι εγώ εδώ και τι κάνω. Γιατί αν σας πω, μπορεί να φανεί και πολύ ελκυστικό και έτσι περισσότερα παιδιά να θέλουν να φύγουν. Οπότε. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, γιατί δεν κατάλαβα στην αρχή της εκπομπής που είδα μία κάρτα η οποία έλεγε ποσοστά ανεργίας 15 με 24, 64,2%. Τι σημαίνει ανεργία 15 με 24, γιατί τι μετράμε αυτό το νούμερο, τα παιδιά 15 χρονών περιμένουμε να δουλεύουν ή τα παιδιά 20 χρονών, η δουλειά μας δεν είναι να σπουδάζουμε και να σπουδάζουμε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται, γιατί μετράμε την ανεργία των φοιτητών. Γιατί υποχρεωτική εκπαίδευση τελειώνει στα 15 χρόνια και μετά μπαίνουμε στην αγορά εργασίας και μέσα στο δείγμα πληθυσμού, επειδή ξέρω και το δείγμα πληθυσμού της Ελστάτ, πρέπει να μπει και αυτή η ομάδα του πληθυσμού. Έχει νομοποιηθεί πρακτικά κακώς. Εγώ συμφωνώ με αυτό που λέγεται. Αλλά έχει νομοποιηθεί πρακτικά. Αλλά πάντα ήταν υψηλό αυτό το ποσοστό. Διαρρέει ο κόσμος από το σχολείο. Επειδή ο Στέφανος είναι μακριά και μιλάμε όλοι μαζί, να ακούσουμε τον Στέφανο Αλεξόπουλο. Να μην φανεί ως καθηγητές, δεν ξέρουμε ότι το 15ο διεθνώς εδώ και 80 χρόνια θεωρείται το εισαγωγικό έτος για εργασία. Άρα λοιπόν έτσι το μετράνε όλοι οι διεθνείς οργανισμοί. Από το 15ο. Εντάξει, να το πούμε αυτό γιατί είναι και ρομπόνιση. Εύλογη παρατήρηση όμως. Γιατί ποτέ στην Ελλάδα δεν είχαμε. Νομίζω ότι έτσι δίνεται λάθος εντύπωση. Αυτό είναι αυτό που εξέλαβα εγώ. Και έμεινε ότι η ανεργία στους νέους 64,2%. Εν πάση περιπτώσει. Ναι, αυτό που έλεγα λοιπόν ότι νομίζω έχουμε πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης και εμείς σαν νέοι, σαν φοιτητές. Και εγώ προσωπικά δεν μου αρέσει. Έχω σταματήσει πλέον να κατηγορώ ή την κυβέρνηση, ή την Τρόικα, τους Γερμανούς. Έχω γνωρίσει τους Γερμανούς εδώ και είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Δεν έχουμε νομίζω να χωρίσουμε τίποτα με εκείνους. Αλλά ναι, για να επιστρέψω, καμία κυβέρνηση, καμία. Μα δεν νομίζω, αγαπητέ Στέφανε, δεν νομίζω ότι κανείς κατηγορεί τους Γερμανούς που γνώρισες στη Σανγκάη. Εγώ τους ευχαριστώ προσωπικά τους Γερμανούς. Ναι. Νομίζω ότι μιλάμε για τη γερμανική κυβέρνηση και τη λιτότητα που επιβάλλει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Η γερμανική κυβέρνηση μας έχει δώσει, θεωρώ εγώ, τη μεγαλύτερη ευκαιρία που μπορεί να μας δοθεί να βάλουμε το μυαλό μας και κάτι άλλο κάτω και να σκεφτούμε πού φταίξαμε εμείς. Γιατί όλο λέμε η κυβέρνηση, ο πρωθυπουργός, ο πρώην πρωθυπουργός, η CIA ή δεν ξέρω εγώ ποιοι φταίνε για όλα αυτά από τα δεινά που περνάει η Ελλάδα, αλλά κανείς δεν είπε τι κάναμε εμείς λάθος. Όλοι αυτοί οι φοιτητές που ψάχνουν δουλειά, καταρχήν δεν ξέρω κατά πώς ψάχνουν δουλειά. Δηλαδή, ξυπνάει κάποιος φοιτητής άνεργος και γυαλίζει το μάτι του να βρει δουλειά και δεν βρίσκει. Φεύγει να πάει, ας πούμε, στη Σαγκάη και κοίταξε την περίπτωση να πάει στην Κεφαλονιά, στην Κέρκυρα, στο Αίγιο, στη Θεσσαλονίκη, στην Κρήτη. Είδαμε αυτές τις ευκαιρίες. Δεν ξέρω αν υπάρχουν, αλλά τις εξετάσαμε. Όλοι λέμε να φύγουμε, ας πούμε, να κάνουμε τι να φύγουμε. Είναι πιο εύκολα έξω, είναι καλύτερα έξω από την Ελλάδα. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει καλύτερο μέρος από την Ελλάδα. Να μείνεις, να δουλέψεις και να είσαι ευτυχισμένος. Γιατί άλλη μια ερώτηση ποια είναι. Γιατί θέλουμε να βρούμε δουλειά. Για να έχουμε λεφτά.
για να έχουμε οικογένεια, θέλει, σκέφτεται κανένας να κάνει οικογένεια από τότε. Γιατί θέλουμε δουλειά? Για να είμαστε ευτυχισμένοι. Τι χρειαζόμαστε για να είμαστε ευτυχισμένοι? Δεν ξέρω αν φεύγω από το θέμα, αλλά... Καθόλου. Καθόλου. Και νομίζω... Νομίζω ότι χάνουμε πάρα πολύ την ουσία, κοιτώντας ανεργία, 64,2 λέει, είπε. Εγώ μόνη ομάδα, ας πούμε, που καταλαβαίνω ή στεναχωριέμαι είναι οι μεγάλοι άνθρωποι, οι οποίοι πληρώναν, ας πούμε, φόρους, πληρώναν για συντάξεις και τους κόβονται και ίσως τα τελευταία χρόνια της ζωής τους να περνάνε άσχημα και δύσκολα, αλλά θα λυπηθώ για εμάς τους φοιτητές. Δεν έχει μιλήσει κανένας με τον παππού του, με τη γιαγιά του, με κάποιον ηλικιωμένο. Να το ρωτήσει πώς τα καταφέρατε εσείς στον πόλεμο, ας πούμε, ή πώς τα καταφέρατε εσείς που ήσασταν 10 αδέρφια και ζούσατε. Και το λέω αυτό γιατί ρωτάω το δικό μου. Ρωτούσα, ο παππούς μου έχει πεθάνει, ρωτούσα το δικό μου παππού. Πώς τα καταφέρατε? Και μου λέει αυτά που μπορείτε να ρωτήσετε κι εσείς τους δικούς σας ανθρώπους, πώς τα καταφέρανε. Εμείς με μια μιζέρια, με μια αυτή, με μια δεν μπορώ, με μια δεν υπάρχουν δουλειές. Ποιες, η χρυσή ευκαιρία πουλάει, αντίτυπα, δεν ξέρω. Ψάχνουμε τόσο για δουλειά και δεν βρίσκουμε, δεν ξέρω εγώ. Αυτό που θέλω. Μην το ψάχνει. Ενδιαφέρουσα η παρέμβασή σου. Εγώ αυτό έχω να πω. Και ανοίγει πολλά ενδιαφέροντα θέματα. Συγχωρέστε με λίγο. Αυτό που θέλω να πω είναι όχι ότι. Μάλλον να γυρίσουμε λίγο την ευθύνη σε εμάς. Ο Καζαντζάκης λέει να αγαπάς την ευθύνη. Δεν λέει ρίξε την ευθύνη στον άλλον. Γιατί αν τα πάρεις όλα πάνω σου, θα βρεις λύσεις. Σίγουρα θα βρεις λύσεις. Όταν κάθεσαι και λες δεν μπορώ, η Τρόικα, η CIA, ξέρω εγώ, η Αμερική, η Κίνα, η Ρωσία ή όλα αυτά που λέγονται, ακούγονται και γράφονται, ας πούμε, κατά καιρό, δεν μας βοηθάνε. Ούτε εσείς μας βοηθάτε. Τώρα η εκπομπή άκουγα τώρα μια μισή ώρα και δεν ξέρω αν έμεινε σε κάποιον κάτι από όλο αυτό. Πραγματικά. Ένα σύνθημα, ίσως κάτι να πάρει κάποιος νέος και να πει αυτό που θυμάται κανένας από εκεί. Τι λέγατε τόση ώρα? Εγώ δεν θυμάμαι, συγχωρέστε με. Στέφανε Αλεξόπουλε, σε ευχαριστούμε για την παρέμβασή σου. Ενδιαφέρουσα η παρέμβαση, ζωηρή. Εντάξει, δεν μπορεί να μηδενίσει όλο αυτό που είστε. Είναι αρκετά μηδενιστής ο νεαρός και καβαλημένος. Συμφωνούμε με αυτό. Ενδιαφέρον είναι ό,τι μας προκαλεί να ανοίξουμε συζήτηση. Ό,τι ήταν η οικογένειά του, ο παππούς του, η γιαγιά του και ο ίδιος. Όλος ο άλλος ο κόσμος. Πολύ ενδιαφέροντα σημεία στην τοποθέτησή του. Ναι, είχε. Για παράδειγμα, νομίζω ότι πρέπει να παραδεχθούμε όλοι μας ότι έχει μία βάση αληθείας το ότι έχουμε διαμορφώσει τα προηγούμενα χρόνια όλοι μας μία πολυτελή αντίληψη για τα πράγματα. Έτσι. Έτσι. Ακόμα και για την ίδια την εργασία. Και για την εργασία. Όπου η εργασία τάδε δεν είναι για τον Έλληνα. Σας το είπα και εγώ για τον καθένα. Η εργασία Β δεν είναι για μένα και η εργασία Γ είναι για τον γείτονα. Λοιπόν, να λέμε αλήθειες. Ελάτε. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Βαρσάμος Κωνσταντίνος, είμαι 41 ετών. Φαίνεται ότι είμαι στο ένα τυχερό μέρος της κοινωνίας, διότι είχα μια αρκετά επιτυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία. Διεθνή καριέρα όμως, άρα έχω αρκετή μεγάλη εμπειρία από Ελλάδα και εξωτερικό. Και θα ήθελα να γίνω λίγο πρακτικός. Έχω σημειώσει πάρα πολλά, θα φάει πάρα πολύ να τα αναπτύξω όλα. Πρακτικός και σύντομος για να μιλήσω. Σύντομος βεβαίως λοιπόν, και πάω λοιπόν σε πρακτικές που δεν ακούστηκαν. Μέσα από τις δικές μου εμπειρίες. Γιατί μιλάμε για ενεργεία στους νέους, αλλά το πρώτο πράγμα που δεν άκουσα, ας πούμε, εγώ και είχα σημειώσει, είναι την σύνδεση, ας πούμε, της υστροβάθμιας εκπαίδευσης με την παραγωγή. Φυσό. Διότι εγώ βγήκα μαθηματικός το 89, με κλειστή επιτηρίδα, φρόντισα να πάρω ειδικότητα, έφυγα στο εξωτερικό. Ακολούθησα την πληροφορική, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι η τάση που θα μου φέρει αυτή την αγορά. Διακρίθηκα στα μεταπτυχιακά και αυτό σήμαινε για μένα άμεση πρόσληψη από το Πανεπιστήμιο ως ερευνητής στην εξωτερικό, με φυσικά πολύ καλό μισθό, υποτροφία για το διδακτορικό μου, προβολή σε επιστημονικά συνέδρια και απορούσαν οι φίλοι μου γιατί γύρισα. Έτσι, γι' αυτό το λέω, γιατί η ερώτηση που στο τέλος θα βάλω, και να λέω να το πάω από την αρχή, είναι αν θέλετε να μείνω ή όχι τελικά, γιατί εδώ είμαι για να δημιουργήσω θέσεις εργασίας, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι με σηκώνει το κλίμα. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν πρακτικό είναι αυτό. Αφού μιλάμε για νέους, απευθείας σύνδεση της τριβάθμιας εκπαίδευσης με την παραγωγή. Το δεύτερο είναι αυτό που είπε και ο κύριος Καρόνης και συμφωνώ απόλυτα, είναι η νοοτροπία η οποία έχουμε εδώ και κυρίως επιχειρηματικά. Έτσι, αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε και οι γιατροί αναφέρθηκαν. Το να πω τώρα τι έχουμε αντιμετωπίσει σε αυτό το επίπεδο στο παρελθόν, απλά θα ήθελα να σας χρησιμοποιήσω κάτι. Όχι, να πείτε μια-δυο κουβέντες για παράδειγμα. Θα φέρω ένα παράδειγμα συγκεκριμένο. Έχω δεχθεί δεκάδες μηνύματα στο Twitter.
από νέους ανθρώπους που θέλησαν να κάνουν μια επιχείρηση. Μια μικρή επιχείρηση. Θα σας πω τι και βρέθηκαν απέναντι σε ένα γκυκαιώνα γραφειοκρατίας και θέλω να σας πω ότι το μυαλό μου πήγε αυτόματα στον παππού Κωνσταντακόπουλο, δεν ζει πια, ο οποίος έκτισε αυτό το πολύ μεγάλο τουριστικό συγκρότημα στην Μεσσηνία. Μετά από 32 χρόνια. Μετά από 32 χρόνια που τον κορόιδευαν. Λοιπόν, του πηγαινό έφερναν τα χαρτιά και τις υπογραφές. Ανακλήθηκε πάλι. 11.000 υπογραφές. Ανακλήθηκε δηλαδή. Λοιπόν, γιατί τότε να γίνω πρακτικό. Το Συμβούλιο επικράτησε η γνώμη τη χωροταξία. Λοιπόν, εγώ το 1997 είχα τη δυνατότητα και στο δημόσιο να μπω σε καθηγητή που δεν το επιδίωξα και υπήρχαν πάρα πολλέ θέσει στον τομέα τη πληροφορική όπου διαλέγαμε δουλειέ. Αυτό που δεν αντιλαμβανόμουν βέβαια είναι από πού έρχεται η βιωσιμότητα σε αυτήν την ανάπτυξη, γιατί απλά έπρεπε τη χρηματοδότηση και έπρεπε τα ευρωπαϊκά πακέτα να έρχονται. Άκουσα τον πρωθυπουργό μα λοιπόν να λέει, κατά μέσα σωστά, και μίλησε για εξωστρέφεια και επενδύσει. Ακριβώ αυτό έκανα εγώ λοιπόν το 1997. Αποφάσισα να γίνω ελεύθερος επαγγελματίας. Πήγα στο εξωτερικό και ήθελα να συνδυάσω την πληροφορική με το χώρο της υγείας. Άρα βρήκα μια εταιρεία που έκανε ένα συμβόλαιο, με χρησιμοποίησε σε ξένα έργα για 1,5 χρόνο και παράλληλα άνοιξα την αγορά ώστε να τους πείσω να επενδύσουν στη χώρα και έτσι κατάκτησα την πρώτη δική μου διευθυντική θέση. Αυτό που θέλω λοιπόν να πω στους νέους, μην περιμένετε να σας δημιουργήσουν, να βρείτε δουλειά, δημιουργήστε εθνική δουλειά. Έτσι. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για τα μεγάλα συμφέροντα και όλα αυτά που λέγονται κτλ. Και το τρίτο και τελευταίο που θα ήθελα να πω, επειδή είμαι από αυτούς που εθελούσε, επέστρεψα από το εξωτερικό μετά από αυτά τα χρόνια για να δημιουργήσω μια επιχείρηση και βλέπω το πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Είναι πως, είπατε πολύ σωστά, πρέπει να κινητοποιηθεί η κοινωνία. Υπάρχει ένα σημαντικό κομμάτι της κοινωνίας που μπορεί να είναι παραγωγικό, που πρέπει να είναι κοντά στο δημιουργικό το κομμάτι που είναι οι νέοι και με στόχο βέβαια να κοιτάξει και το ευπαθές κομμάτι, το οποίο είναι εγκλωβισμένο αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα λοιπόν να στραφούμε προς τα εκεί, να δούμε τα θεσμικά ζητήματα κτλ., αλλά να ξεφύγουμε από τις διαφωνίες. Τι διαφωνίες δεν οδηγούν πουθενά, θεωρώ. Εγώ λοιπόν προσωπικά αυτή τη στιγμή βρίσκω ότι η Ελλάδα και από πλευρά στο γεγονότος ότι αυτή τη στιγμή που τα μεγάλα συμφέροντα που ήταν παλιό πρόβλημα, αυτή τη στιγμή έχουν θέμα, υπάρχει οξυγόνο στην αγορά, το κόστος έχει μειωθεί. Η ανεργία από την άλλη έχει ένα άλλο θετικό για μένα, ότι υπάρχουν στις 40 και 50 που είπατε άνθρωποι με πολύ μεγάλη εμπειρία που είναι διαθέσιμοι για να γίνουν πράγματα και όλο αυτό δεν το αξιοποιούμε εκ των έσω. Καλές λοιπόν οι επενδύσεις απ' έξω προς τα μέσα για τους εγκλωβισμένους, αλλά η πραγματική ανάπτυξη νομίζω θα προέρθει μέσα από αυτή τη δυνατότητα. Μάλιστα. Βοηθήστε μας λοιπόν, σας παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ελάτε. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Χρήστος Φασλής, είμαι δικηγόρος και διαμεσολαβητής, είμαι 29 χρονών. Με εξαίρεση το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, που έτσι κι αλλιώς έχει μια διακηρυγμένη και ξεκάθαρη θέση κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης, υποστηρίζει ένα διαφορετικό σύστημα. Οι υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις, πώς νομίζουν ότι μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με δεδομένη αφενός την μεταρρυθμιστική συνθήκη της Λισαβόνας, η οποία είναι άκρως νεοφιλελεύθερη, και με δεδομένη την άτεκτη και ανελαστική πολιτική των βόρειων χωρών της Ευρώπης, υπάρχει δυνατότητα να δημιουργηθούν, να ψηφιστούν και να δημιουργηθούν μέτρα για ανάσχεση της ανεργίας από τη μία και για δημιουργία αξιοπρεπών συνθήκων εργασίας, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Μητρόπουλος, από την άλλη. Δηλαδή, είναι λίγο θεμελιακό αυτό που ρωτάω. Είναι δυνατόν είτε η τριμερής κυβέρνηση συνεργασίας, είτε μια πιθανή κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, μέσα στα πλαίσια αυτά του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τέτοιες συνθήκες, που το κυριότερο δεδομένο για αυτές τις συνθήκες είναι μια άκρως ανταγωνιστική οικονομία της αγοράς και όχι μια Ευρώπη των ανθρώπων, των λαών και των εθνών, πώς είναι δυνατόν να συμβεί κάτι τέτοιο? Άρα, μήπως αυτή η κουβέντα δηλαδή γίνεται χωρίς να συζητάμε για το πιο σημαντικό, για το πιο κρίσιμο σημείο? Για αυτό το πλαίσιο. Ναι, το βασικό. Έλατε. Το όνομά σας? Λέγομαι Λουκάς Γερμανός, είμαι 29 ετών, δημοσιογράφος και νέος επιχειρηματίας στο διαδίκτυο. Εκφράζοντας, πιστεύω, μία πλειοψηφία... Ο Λουκάς είναι συνεταίρος μου. Μάλιστα. Με το Λουκά, ο Λουκάς έφερε μια καταπληκτική ιδέα του στο Real Group για ένα ιατρικό site και γίναμε συνεταίροι. Ήρθε, εμφάνισε την ιδέα του. Είναι ένα... πες πιο... διαφήμισε το, τι έχουμε εδώ. Είναι ένα site το οποίο το βρίσκεται στο www.nowdoctor.gr και επιτρέπει τη δωρεάν αναζήτηση ιατρικών ραντεβού μέσω διαδικτύου με βάση την γεωγραφική περιοχή ιδέα, και την ειδικότητα. Μια πολύ έξυπνη πλατφόρμα. Που έχω υπηρεσίες έδρασης, πώς πήρε τη δουλειά. Έχει γράψει βιβλία. Μετά την αυτοδιαφήμιση, ωραία, λοιπόν, και προβολή. Για πάμε τώρα στο τι γίνεται εδώ. Νιώθω λιγάκι εμβρόντιτος, κατάπληκτος με την αδυναμία του πολιτικού συστήματος, είτε σήμερα εδώ πέρα, είτε γενικότερα στη Βουλή,
να αντιληφθεί το πρόβλημα των νέων ανθρώπων και να προτείνει λύσεις. Ακόμα και σήμερα, και ενδεχομένως υπό την δική σας καθοδήγηση, κύριε Χατζηνικολάου, θα ήταν χρήσιμο να δεσμευτούν οι εκπρόσωποι των κομμάτων για μία κόλλα Α4, μία, με τις συγκεκριμένες προτάσεις δημόσιας πολιτικής και την καταπολέμηση της ενεργείας των νέων. Τίποτα παραπάνω. Για να αρχίσουμε να βλέπουμε λιγάκι και τις διαφορές μεταξύ των κομμάτων. Μπορείς να σκεφτείς μια-δυο ιδέες και να προτείνεις. Δέσμευσης των πολιτικών. Νομίζω ότι οι ιδέες δέσμευσης των πολιτικών πρέπει να έρθουν κατευθείαν από τους ίδιους. Υπάρχει όμως ένα ελάχιστο πλαφόν, το οποίο λέγεται ελάχιστο πλαφόν ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Εάν είστε σήμερα 50 και 60 χρονών και έχετε ένα γιο ή μια κόρη, σκεφτείτε αυτό το παιδί πώς θα θέλατε να ζήσει σήμερα. Πώς θα δεχόσασταν να το δείτε να ζει σήμερα. Και μπορώ να σας πω και από δική μου προσωπική περίπτωση, να νιώθω ντροπή και τύψη που πρέπει να συνεισφέρω οικονομικά σε μία μητέρα που είναι άνεργη 60 χρονών. Μάλιστα. Νομίζω αυτό το τελευταίο χτυπάει καμπανάκι. Καλησπέρα. Με λένε Κατερίνα Κάλμπορ και είμαι υπεύθυνη αλληλεγγύη στον όμιλο UNESCO. Και θα ήθελα να ρωτήσω, να συμπληρώσω σε αυτό που είχε πάρει το παιδί τηλέφωνο ο κύριος από τη Σανγκάη, που έλεγε ότι οι νέοι θα πρέπει να δημιουργούν εδώ στην Ελλάδα κάποιες δουλειές τελειώνοντας από το πανεπιστήμιο. Και θα ήθελα να ρωτήσω γιατί δεν υπάρχουν κάποιοι κοινωνικοί μηχανισμοί ώστε να μπορούν οι νέοι όταν τελειώνουν το πανεπιστήμιο να σκέφτονται να δημιουργούν εδώ στην Ελλάδα από το να πάνε στο εξωτερικό, που πιστεύω, φαντάζομαι και θα είναι πολύ πιο εύκολα. Γιατί εδώ πέρα η γραφειοκατοίκηση είναι πολύ δύσκολα, δηλαδή να κάνεις κάποια επιχείρηση, ας πούμε, και να το κάνουμε λίγο πιο εύκολα για τους νέους, ώστε να μείνουν εδώ, να σκέφτονται πιο πολύ να δημιουργούν στην Ελλάδα, στη χώρα τους, παρά να ταξιδεύουν στο εξωτερικό για να ξεκινήσουν κάτι. Θα έρθω. Μα μιλάνε άνθρωποι που είναι σαν και εσάς μέχρι τώρα. Κύριε Υφυπουργέ, θέλετε σε αυτά που ακούστηκαν μέχρι Βεβαίως. Τώρα να πείτε δύο λόγια? Βεβαίως. Όλοι οι προβληματισμοί πολύ εύλογοι και πολύ δικαιολογημένοι. Επειδή βέβαια είναι δύσκολο μέσα σε 87 δευτερόλεπτα να αναπτύξει κάποιος το εθνικό σχέδιο για την ανάσκεψη της ανεργίας και την τόνωση της απασχόλησης. Γιατί υπάρχει ένα εθνικό σχέδιο, το οποίο άλλωστε οφείλω να πω εδώ, όσο φανεί παράξενο, είναι και μνημονιακή μας υποχρέωση. Έτσι, πρέπει να το εκπονήσουμε και να το περάσουμε. Όμως, στον περιορισμένο χρόνο που έχω, πρέπει να πω τι κάνουμε. Έτσι, ο κόσμος θέλει να ακούσει τι κάνει και η πολιτεία, οι θεσμοθετημένοι, τα θεσμοθετημένα όργανα. Είναι αδρανοί ή κάνουν πράγματα. Πάντως, επειδή ακούσαμε και λίγο πριν για τους καλούς Γερμανούς φίλους του Στέφανου στη Σανγκάη, και τώρα ακούμε για τη μνημονιακή υποχρέωση να αντιμετωπίσουμε την ανεργία, να μην ξεχάσω να σας πω ότι εγώ δεν θεωρώ καλή μου φίλη τη γερμανική κυβέρνηση. Άλλο. Και Άλλο. Θεωρώ ότι. Και αστειεύομαι βέβαια, θεωρώ ότι η πολιτική που μας επέβαλαν τα τελευταία 3 χρόνια θα οδήγησε θα στα λουκέτα, στη διόγκωση της ανεργίας, στις χαμηλές αμοιβές, σε όλη αυτή την εικόνα που σήμερα συζητούμε. Η υπέρμετρη λιτότητα, η τιμωρητική λιτότητα οδήγησε σε αδιέξοδα, τα οποία θεωρώ τώρα ότι αρχίζουμε σιγά σιγά να τα αντιλαμβανόμαστε όλοι. Και για τον φίλο που μίλησε για το πώς μπορεί να γίνει κάτι παραπάνω μέσα σε αυτά τα πολιτικά πλαίσια της Ευρώπης, θέλω να πω ότι οι συνθήκες είναι ρευστές πολιτικές και αλλάζουν. Και θεωρώ ότι ήδη είμαστε σε φάση όπου φυσάει διαφορετικός άνεμος και σιγά σιγά αλλάζουν οι συνθήκες. Απλά εδώ υπάρχουν χώρες κράτη που λειτουργούν από θέση ισχύως, ενδεχομένως δεν το καταλαβαίνουν ότι αύριο μεθαύριο να μην είναι από θέση ισχύως, και κάποιες άλλες χώρες, κράτη-μέλη, που λειτουργούν από θέση αδυναμίας και δέχονται ή υφίστανται όρους από αυτούς που μιλάνε από θέση ισχύως. Όμως είναι ρευστά και μεταβάλλονται. Όμως, πάνω στο θέμα μας. Ξεκινάω από το τελευταίο. Σύνδεση αγοράς εργασίας με την εκπαίδευση και ιδίως με τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Πολύ κομβικό σημείο. Ξέρετε, πάλι στο τέλος θα είμαι σίγουρος ότι θα ακουστώ ξανά παράξενος. Το καλύτερο σύστημα στον κόσμο και κατά τους Αμερικάνους, όχι μόνο κατά τους Έλληνες, επαγγελματικού προσανατολισμού και κατάρτισης και σύνδεσης του εκπαιδευτικού συστήματος με την παραγωγή είναι το γερμανικό. Μόλις χθες ο Δήμαρχος της Νέας Υόρκης προέτρεψε πάλι. Κύριε Χατζηνικολάου, κινδυνεύω να χαραξιστώ υπέρμετρα γερμανόφιλος. Δεν είναι έτσι. Είμαι αντικειμενικός. Χθες το είπε ο Δήμαρχος της Νέας Υόρκης, προτρέποντας, αν θέλετε, τα αμερικανικά εκπαιδευτικά ιδρύματα ή την αντίστοιχη υπηρεσία οργάνωση απασχόλησης εργατικού δυναμικού της Αμερικής να δούνε το μοντέλο το γερμανικό. Ήδη υπάρχει μια διαδικασία αναδιαμόρφωσης
και του δικού μας ΟΑΕΔ, ομάδες εργασίας και από το γερμανικό αντίστοιχο ΟΑΕΔ και τον ελληνικό ΟΑΕΔ έχουν ξεκινήσει ήδη επαφές, διμερείς επαφές, έτσι ώστε να αντιλέγει κανείς το ότι οι Γερμανοί έχουν μια πειθαρχία εσωτερική. Θα ξεσηκώσουμε τα καλά του στοιχεία. Και έναν τρόπο λειτουργίας. Εμείς αναφερόμαστε στην πολιτική των Γερμανών για την υπόλοιπη Ευρώπη. Άλλο. Μιλάμε είναι για αυτό το συγκεκριμένο θέματα. Πράγμα. Ακριβώς. Απλά προσθέσω... εδώ είναι όλα παρεξηγήσιμα και γι' αυτό εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Ναι. Υπουργέ, αν μπορώ να προσθέσω σε αυτό. Επειδή ήμουν στο Βερολίνο πριν 10 ημέρες και συναντήθηκα με τον ομόλογό μου, τον πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Γερμανίας. Σας βλέπω εξελίσσεστε σε Παπανδρέου νούμερο 2. Όχι. Από το Βερολίνο στο Πεκίνο και από το Πεκίνο στο Βερολίνο. Πρέπει να σώσουμε και τα επιμελητήρια. Και ετοιμάζεται για Εδιμβούργο, κυρία Μυρίδη. Έτσι θέλετε. Και είναι και αρρωγή στην προσπάθεια τη δική μας. Λοιπόν, αυτό το οποίο λέει ο κ. Υπουργός έχει απόλυτο δίκιο. Είναι το καλύτερο σύστημα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή σε ό,τι αφορά την πιστοποίηση επαγγελμάτων. Εδώ, αριστούχοι οι οποίοι τελειώνουν την οποιαδήποτε σχολή, ενώ θεωρητικά την επόμενη μέρα μπορεί να αναλάβουν μια θέση εργασίας, δυστυχώς δεν μπορεί να είναι αποτελεσματική σε αυτή τη θέση. Αυτός είναι ο ρόλος που αναλαμβάνουν τα επιμελητήρια, η σύνδεση δηλαδή παραγωγής εκπαίδευσης, στην οποία πολύ εύστοχα αναφέρθηκε ο κ. Βαρσάμος. Να πω όμως και κάτι άλλο σε ό,τι αφορά αυτό που είπε ο κ. Χατζηνικολάου. Το Προεδρείο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Γερμανίας είναι και αυτό απέναντι στην πολιτική της κυρίας Μέρκελ. Και ευελπιστούν ότι θα προκύψει μια σύνθεση δυνάμεων στις 22 Σεπτεμβρίου, που είναι η εκλογική αναμέτρηση στη Γερμανία, με τους σοσιαλδημοκράτες, προκειμένου να περάσει στο μεγάλο συνασπισμό και όχι στο μικρό. Σε μια συνθήκες αλλάζουν και σχετισμοί αλλάζουν. Μια φράση για να γυρίσουμε στο κοινό. Ξεσηκώνουμε λοιπόν τα καλά στοιχεία ενός καλού μοντέλου, ενός υγιούς μοντέλου παράδειγμα, και προσπαθούμε να τα εφαρμόσουμε και στη δική μας πραγματικότητα. Από εκεί και πέρα έχουμε κάποιες ειδικές δράσεις. Άκουσα για την πρωτογενή παραγωγή. Το fast Έτσι. Track. Θα πω κάτι τώρα πολύ να γίνω πρακτικός. Υπουργέ μου, συγγνώμη. Το fast track που θα κάνετε για τον Κινέζο για το Αζερμπαϊτζάν. Γιατί δεν το κάνετε για τον 25χρονο. Σύμφωνη. Που θέλει να στήσει τη μικρή επιχείρηση και του ζητάτε να μαζέψει 35 χαρτιά. Να περάσει από 35 υπηρεσίες. Σύμφωνοι. Και να το απολαύσει και από το φόρο τελείως 5 χρόνια. Σε αυτό γίνεται φόρο. Και όπως λέει και ο κύριος Σαμυρίδης, απαλλάξτε τον από το φόρο. Δώστε και 5 χρόνια τράτο φορολογικό. Στο κυβερνητικό επίπεδο που γίνεται. Εγώ μιλάω για το κομμάτι απασχόληση. Λοιπόν, σας λέω το εξής. Έχουμε ξεκινήσει ένα διάλογο με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Η βρόσιμη ελιά στη συγκομιδή της στη Βόρεια Ελλάδα, κύριε Χατζηνικολάου, πληρώνει 50 ευρώ μεροκάματα. Ακούστε ένα παράδειγμα για την πρωτογενή παραγωγή. Και πού θα εξελίξονται σκέψεις. 50 με 60 ευρώ μεροκάματο για δουλειά 20 ημερών. Με απλά μαθηματικά είναι 1.200 ευρώ μήνα Νοέμβριο, έτσι, για όποιον πάει να απασχοληθεί. Δεν λέω ότι οι συνθήκες είναι ιδανικές. Αν μπορώ εγώ όμως, σε συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, που θα μου υποδείξει πού γίνεται, σε ποιες περιοχές Ελλάδας γίνεται συγκομιδή αυτού του προϊόντος. Και εκπονήσω ένα πρόγραμμα, ας πούμε, επιδότηση απασχόλησης. Σε επίπεδο ασφαλιστικών εισφορών ή ημερομισθίου. Για παράδειγμα, να πληρώνουν ασφαλιστικές εισφορές από ένα συγχρονοδοτούμενο πρόγραμμα Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου στο Υπουργείο Εργασίας. Έτσι ώστε να δώσω ένα κίνητρο για να πάνε να εργαστούν στη συγκομιδή 20 μέρες. Μετά τις 20 μέρες μπορείς να ξεκινήσεις πάλι να ψάχνεις κάτι καλύτερο, εάν θέλεις. Ώστε να υπάρξει μία ένεση εισοδήματος. Ποιος άραγε θα πει όχι σε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Πάντως αυτά και που λέτε, αυτά δεν είναι κίνητρα. Πάντως αυτά που λέτε. Έχει ξεκινήσει αυτή η συζήτηση, κύριε Ρομπόλη. Αυτά που λέτε η επιστήμη τα βλέπει. Καταστράφηκαν τα πορτοκάλια, κύριε Χατζηνικολάου. Θα σας πω γιατί. Ενέσει απασχόληση είναι, κύριε Ρομπόλη. Δεν θα λύσει το πρόβλημα κάποιου χώρου ζωή. Την επόμενη μέρα θα ψάξει να βρει μια ευκαιρία καλύτερη. Για να ξέρουμε και τι λέμε. Εγώ όμως πρέπει να κάνω κάτι. Σωστό. Από το 27% ανεργία, το 7% είναι αυτό που λέμε η ανεργία τριβή και όλε αυτέ τι παρεμβάσει που πρέπει να γίνουν. Έρχονται να διαχειριστούν την ανισορροπία στην αγορά εργασίας. Το 20% είναι αυτό που συζητάμε. Επενδύσεις, επενδύσεις. Μικρές, μεγάλες, μεσαίες. Επειδή είναι μαύρη εργασία, δεν βρίσκεται Έλληνας να πάει να δουλέψει. Δεν λέω να μην το κάνετε, αλλά μην νομίζετε ότι αντιμετωπίζουμε όλη την ανεργία. Και πάνε ξένοι και δουλεύουν. Και κύριε καθηγητά, είναι και αυτό που δεν συνυπολογίζουμε. Να ακούσουμε και άλλους συμπολίτες μας. Η ερώτηση που θα ξεκινήσω πριν το όνομά μου, Σωτήρης Δραγούμης λέγομαι, ήρθα από την Έδεσα. Από την περιοχή που ακούστηκε, γιατί ήρθαμε στοιχεία από τον τοπικό τύπο ότι είμαστε στο 60, αλλά φτάσαμε στο 72%. Γιατί δεν τα κάνετε όλα αυτά, είναι η πρώτη ερώτηση. Ωραία θεωρητικά. Μα γίνονται σιγά. Γιατί υπάρχει 72. Κύριε Χατζηνικολάου, στο τρίτο σας πίνακα,
είχατε ένα πολύ ωραίο διάγραμμα. Εμείς οι μηχανικοί λέμε στα διαγράμματα υπάρχει μια τάση. Ξέρετε ότι αυτό σε 2-3 χρόνια θα φτάσει στο 100% του 72. Για το ταβάνι. 100%. Απαντήστε μας τι γίνεται σε αυτό το θέμα. Έως. Δεύτερο, μετανάστευση των φοιτητών. Η κόρη μου ζει στη Δανία και της αδερφής μου το παιδί στην Αγγλία. Και οι δύο ψάχνανε, ο ένας βρήκε δουλειά, ο άλλος είναι στην ανεργία ακόμα. Δεν θα περιγράψω εδώ γιατί ξέρετε πολύ καλά, εσείς ιδιαιτέρως που ασχολείστε με τα ευρωπαϊκά προγράμματα, τι ισχύει με το θέμα της ανεργίας έξω. Το ξέρετε πολύ καλά. Να θέλετε να σας πω, στη Δανία εφόρου ζωής είναι 1.200 ευρώ. Δεν ξέρω αν σας λέει κάτι αυτό. Δηλαδή προστατεύουν και την ανεργία. Αλλά γιατί να φτάνουμε σε αυτό το σημείο να φεύγουν μετανάστες. Στελέχη μας. Ο ένας είναι μηχανικός, ο άλλος μαθηματικός με μεταπτυχιακά. Σας πληροφορώ. Και στο τέλος θα πω μια πρόταση. Ζούμε, γιατί έζησα κι εγώ μέσα από τη δουλειά μου, τα κοινοτικά πλαίσια στήριξης. Γιατί τόσο μικρή απορρόφηση είχαμε τόσα χρόνια. Δείτε λοιπόν και στηρίξτε την περιφέρεια. Μάλιστα. Η ανάπτυξη ξεκινάει από την περιφέρεια. Έχει κανένα εθνικό δίκτυο η Πέλα? Ούτε ναι. Ο μόνος δομός που δεν έχει εθνικό δίκτυο στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και ο μόνος είναι δομός που έχει το πανεπιστημιακό. Το τελευταίο στο ΕΠ. Καλό, δώστε το ΕΠ. Το μικρόφωνο στον κύριο πίσω. Ελάτε. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Νίκος Τονάκας. Εγώ, επειδή δεν έχω κάποιο θεσμικό ρόλο, θα είμαι σκληρός. Εντάξει. Να είστε όπως θέλετε. Θα είμαι σκληρός σε ευπρεπή πλαίσια πάντα. Είμαι μηχανικός, είμαι 28 χρονών, τοπογράφος από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έχω 2 μεταπτυχιακά και μιλάω 6 ξένες γλώσσες. Εντάξει. Είναι πολύ προβληματικό βιογραφικό. Είμαι από τους τυχερούς που εργάζομαι. Αυτό είναι πολύ προβληματικό βιογραφικό. Ναι, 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 είναι πάρα πολύ. Είμαι overqualified. Είμαι από τους τυχερούς που εργάζομαι από το 2006, από τα 25 μου δηλαδή. Προκρίσεις. Λοιπόν, προφανώς μας εμπέζεται. Οι βουλευτές των κυβερνητικών κομμάτων αυτή τη στιγμή, ακόμα και σήμερα, μας εμπέζεται. Με όλο το σεβασμό, κύριε Υφυπουργέ, τι μας λέτε? Ότι επεξεργαζόμαστε κάποιες δράσεις για την ανάσχεση? Τι μας λέτε, σε ποιον απευθύνεστε? Σε Ινδιάνους με καθρεφτάκια? Ξέρετε πόσο παίρνει ένας νέος μηχανικός του Μετσοβίου αυτή τη στιγμή σε μια εταιρεία? Σας πω εγώ, 690. Με 20% άμεση παρακράτηση φόρου, μπορείτε να κάνετε την πράξη, θεωρώ. Και ακόμα 185 με 210 εισφορά στο ΕΤΑ μηνιαίως. Ανεξαρτήτως με το αν εργάζεται ή όχι. Ναι, είναι υπερβολικό. Χώρια που η ανεργία των μηχανικών και άλλων ελεύθερων επαγγελματιών δεν μετράται. Εγώ δεν ξεκίνησα όσο παίρνεις. Ξεκίνησα τι δουλειά έχει ο κλάδος στον οποίο απασχολούσε. Αυτό. Γιατί αν αύριο το πράγμα γυρίσει, τα πράγματα θα βελτιωθούν. Αν αύριο το πράγμα γυρίσει, κύριε Υφυπουργέ, και εγώ είμαι εκτός αγοράς εργασίας, και εγώ είμαι εκτός αγοράς εργασίας, θα παραμείνω είτε εκτός αγοράς εργασίας, είτε να αμείβομαι για πάλι. Όσο είναι εδώ, δεν βελτιώνονται. Λοιπόν, η σημερινή κατάσταση είναι ένα φαύλο αποκύημα πολιτικών της τελευταίας 20ετίας. Παραδεχτήκαν στην αρχή, και κλείνω να μην σας καθυστερήσω. Και δεν μίλησε κανείς. Παραδέχτηκαν οι κύριοι του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ ότι υπήρχαν πελατειακές σχέσεις και δεν μίλησε κανείς. Κανείς σας δεν είπε τίποτα. Είναι δυνατόν? Παραδεχτήκατε ότι εχθρέψατε γενιές δημοσίων υπαλλήλων που αυτό ήταν το μυαλό τους. Επειδή... Και μετά μου λέει ο συνάδελφος από τη Σαγκάη ότι πήγε εκεί και περνάει καλά και βλέπει κάποιους Γερμανούς. Τι λέτε τώρα? Ξέρετε πόσα παίρνει ένας νέος ερευνητής στο Πολυτεχνείο ή στο Πανεπιστήμιο? Κύριε Ρομπόλη, για πείτε μας. Πόσα μετά... παίρνει ένας υποψήφιος διδάκτορας που θέλει να προσπαθήσει? Εγώ και τι σχέσεις πρέπει να κάνει και πώς θα ζήσει? Εγώ θα σας πω για το μισθό το δικό μου που είμαι 45 χρόνια στο Πανεπιστήμιο και αυτή τη στιγμή παίρνω 1.950 ευρώ. Βεβαίως, βεβαίως. Ο νέος παίρνει 880, ο λέκτορας. Ο λέκτορας, αφού γίνει λέκτορας. Πρέπει να υπάρχει λέκτορας. Πρέπει να υπάρχει λέκτορας. Πρέπει να φτάσει σε μια ηλικία 30-32. Η βαθμία του λέκτορα. Γιατί δεν με παίρνει? Παρακαλώ, παρακαλώ. Όχι, όχι, όχι. Παρακαλώ θερμά, θα ακούσετε τώρα. Όχι, να προτείνω συνεργασία. Κύριε Αμυρίδη, να μην προτείνετε το ψηφίο μου από μια μελέτη οδοφίας. Ψάχνω το να μιλήσουμε επί της ουσίας και να μην γίνουμε γραφικοί. Θα απαντήσει. Παρακαλώ. Ονομάζομαι Γιάννης Μπόθος, είμαι 36 ετών, οικονομολόγος και άνεργος. Με μεταπτυχιακά. Από το ίδιο πανεπιστήμιο και καθηγητά. Λοιπόν, πιο κοντά στο μικρό. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Όπως είπε ο κύριος Ρομπόλης,
οι δράσεις του Υπουργείου, όπως και οι αφορούν την ανεργία τριβής. Δηλαδή, ένα ποσοστό μέχρι 8% που είναι φυσιολογικό να υπάρχει σε μια οικονομία. Οι πρωτοβουλίες, όπως είπε εδώ ο κύριος, του κάθε άνεργου, είτε με προσόντα είτε χωρίς προσόντα, είναι δικό του θέμα. Προφανώς εννοείται ότι κανείς δεν πρέπει να περιμένει από το Θεό να του δώσει δουλειά. Από εκεί και πέρα όμως, είναι θέμα, εδώ μιλάμε για μια ανεργία, 27% έτσι, επίσημα στοιχεία. Εγώ πιστεύω ότι είναι 30 με 40% ανεπίσημα. Και φυσικά εννοείται με τι συνθήκες. Να μιλάμε για 8ωρο πενθήμερο, για 40 ώρες απασχόλησης. Γιατί για μένα αυτό είναι δουλειά. Αξιοπρεπής εργασία. Το άλλο είναι μπάλωμα. Λοιπόν, επενδύσεις. Οι επενδύσεις δεν διατάσσονται, ούτε από το Θεό έρχονται. Υποτίθεται ότι έχουμε στους τρεις τομείς παραγωγής κάποιους κλάδους που έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα. Υπάρχουν τα εξής θεσμοθετημένα ερευνητικά ιδρύματα, του ΙΟΒΕ, το ΚΕΠΕ, το Ινστιτούτο Εργασίας ΓΕΣΕ. Συνεργάστηκε ποτέ καμία κυβέρνηση, τους έβαλε να συνεργαστούν επιτελικά, να φτιάξουν ένα σχέδιο στρατηγικό, το οποίο θα οθήσει ολόκληρες μάζες ανέργων να προσπαθήσουν να βρουν δουλειά? Γιατί εδώ δεν είναι θέμα εγώ προσωπικά, αν θα ψάξω στο ίντερνετ, στο εξωτερικό, 10 site τη μέρα, 20, για να βρω δουλειά. Και προφανώς όταν βλέπουν Athens, Greece, στο βιογραφικό, με στέλνουν από εκεί που ήρθα. Γιατί είναι λογικό αυτό. Το κίνδυνος χώρας δεν είναι μόνο για τις επενδύσεις, είναι για τον μεμονωμένο εργαζόμενο που ψάχνει για δουλειά. Εγώ στο εξωτερικό δεν μπορώ να πάω, κύριε. Κύριε, συγγνώμη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, λοιπόν, είναι ένα θέμα. Μιλάμε για μαζικές επενδύσεις. Είπε ένα νούμερο στην αρχή ο κύριος καθηγητής. Θέλουμε 8% αύξηση του ΑΕΠ για 100.000 θέσεις εργασίας. Ετησίως. 8% ετήσια αύξηση ετησίως. ΑΕΠ. Λοιπόν, τι να κάνουμε. Δηλαδή, μετά μιλάμε τώρα για οικονομετρικά μοντέλα και στατιστικές και κατανομές πιθανότητα. Και ένα τελευταίο. Θέλω να ρωτήσω τον Υφυπουργό, όπως και τον κύριο Μητρόπουλο, αν γίνεται κάποια στιγμή Υπουργός Εργασίας. Τις συνθήκες εργασίας θα τις βελτιώσετε με την έννοια την εξής. Με αυτή την ανεργία τη μεγάλη, ο κάθε εργοδότης αισθάνεται ένα δικαίωμα αυθαιρεσίας. Μπορεί, για παράδειγμα, να υπαχθεί σε ένα νόμο 99 περιπτώχευσης και να μην καταβάλει ούτε τις αποζημιώσεις για τις απολύσεις. Τι θα κάνετε για αυτά? Μάλιστα. Ευχαριστώ. Μισή κουβέντα ο κύριος Μητρόπουλος και μισή ο κύριος Υπουργός. Για τους δύο τελευταίους κυρίους που μίλησαν και εγώ έρχομαι από εδώ τώρα. Οι ερωτήσεις, κύριε Χατζηνικολάου, ήταν εξαιρετικού επίπεδου και μας έδωσαν ερεθίσματα. Πρέπει όμως να καταλάβει ο κόσμος ότι έχουμε ένα τρίχρονο εφαρμογής ενός πακέτου, το οποίο παρήγαγε 1.100.000 ανέργους, εκ των οποίων 300.000 από το δημόσιο τομέα, 300.000 από το στενό και ευρύτερο δημόσιο τομέα και 700 από το ιδιωτικό τομέα. Και όσες θέσεις παρήγαγε καινούργιες, 7 στις 10 ήταν μερικής, ελαστικής, γενικά ψευδοαπασχόλησης, του 300 ή 400. Τι κάνουμε τώρα με τη γενιά Boomerang, τη νέα γενιά, την οποία στέλνουμε έξω από το σπίτι μας, σε μια εντελώς αφιλόξενη αγορά εργασίας, τέτοιες και τόσες διαφορετικές αλλαγές, σε καμία χώρα της Ευρώπης μετά τον πόλεμο δεν έχουν γίνει. Δεν υπάρχει τομέας της εργατικής πολιτικής, της υποτίθεται προστατευτικής νομοθεσίας, μισθή, συντάξεις, είσοδο στη δουλειά, έξοδος από τη δουλειά, θεμελίωση συνταξιοδικού δικαιώματος που να μην έχει καταρρεύσει. Δεν υπάρχει πακέτο πιο άταχτης αποσάρθρωσης των εργασιακών σχέσεων. Τι κάνουμε τώρα? Τους προσφέρετε να μείνουν στη δουλειά μέχρι τα 67 τους, να μπουν μεταξύ 28 και 32 έτους, τότε μπαίνουν νέοι, κύριε Χατζηνικολάου, στην ηλικία μεταξύ 28 και 32. Τους λέει ο νόμος ο πρώτος ασφαλιστικός να δουλέψουν 45 χρόνια ή 15.000 ένσημα, με την ιστορία, στην ιστορία του ΙΚΑ μόνο 10 έπιασαν αυτό το στόχο και όταν βγούνε θα πάρουν 360 ευρώ. Άρα αυτό το πρόβλημα δεν παράγει θέσεις εργασίας και όσες παράγεις είναι μορφές εργασιακής συλλοτείας. Πρέπει όμως να το κατανοήσουν ότι αυτό είναι αδιέξοδο και όποια πρόταση, και με αυτό τελειώνω, όποια πρόταση με δεδομένη αυτή την νομοθεσία
δεν θα τους δώσει μέλλον, δεν θα τους δώσει αξιοπρέπεια, δεν θα τους δώσει εφησυχασμό και θα τους εμποδίσει να σχεδιάσουν το μέλλον οικογενειακό, προσωπικό, επιστημονικό. Υπ' αυτή την έννοια συζητάμε υπερβατικά σε ένα πλαίσιο το οποίο δεν τους δίνει διέξοδο, δεν τους δίνει δουλειά και αν τους δίνει, τους θέλει εργασιακά ύλωτος. Είναι ένας θεσμός του προγόνου μας στο Δουκυδίδη. Όταν δούλευαν κάποτε μόνο για το φαγητό τους. Υπ' αυτή την έννοια, τέτοιο μέλλον δεν θέλουν και δεν πρέπει να έχουν. Ως νέοι δημιουργικοί, αισιοδοξία με τόσα πτυχία, πού να τους στείλεις. Υπ' αυτή την έννοια, πρέπει οι πολιτικοί και εμείς όλοι μας, να σκεφτούμε υπερβατικά. Πρέπει πάντως και εσείς να δουλέψετε λίγο το πρόγραμμά σας. Να δουλέψουμε. Ναι, πρέπει να εμφανίσετε πιστικές, πρακτικές, σοβαρές λύσεις. Στο βιβλίο που παρουσιάζω αύριο και το έχετε μπροστά σας, το λέω, κάνω προτάσεις διότι, και αυτοκριτική. Διότι την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση δεν πείθει με την πολιτική της, εσείς δεν πείθετε με το γενικόλογο, με τις γενικόλογες διαπιστωτικές σας τοποθετήσεις. Έχετε δίκιο ότι χρειάζονται συγκεκριμένες προτάσεις. Έχετε δίκιο. Πάντως εμείς δεν θα προτείνουμε, κύριε Χατζηνικολάου, στα πλαίσια του μνημονιακού σχεδίου και αυτών των 411 νόμων εφαρμοστικού του μνημονίου, να τους ενθαρρύνουμε να δουλεύουν εξοντοτικά 8 ώρα και 10 ώρα για 300 και 400 ευρώ ανασφάλιση. Θα επαναφέρετε τους μισθούς με ένα νομοσχέδιο. Με ένα άρθρο θα επαναφέρετε τους μισθούς. Απάντηστε, γιατί το λέγατε πριν λίγο. Πριν ένα μήνα το λέγατε. Απαντάτε. Με ένα άρθρο θα επαναφέρετε τους μισθούς. Θα τους επαναφέρετε με ένα άρθρο για την κυβέρνηση. Απάντηστε. Επειδή το επίπεδο των συνομιλητών μάλλον υπερβαίνει τις δικές σας παρατηρήσεις, λέω ότι μνημονιακή, επειδή το επίπεδο, απαντώ και σε αυτό, βεβαίως έχουμε δεσμευτεί για επαναφορά του κατώτατου μισθού, κύριε Χατζηνικολάου, να τελειώσω, τελειώστε, και της κατώτατης σύνταξης, διότι δεν εννοείται έναρξη προοδευτικής κυβέρνησης χωρίς την επαναφορά των στοιχειωδών του κατώτατου μισθού και της κατώτατης σύνταξης. Και αυτό είναι δεσμευτή. Το όνομά σας. Υπουργέ, θα έρθω σε εσάς αφού ακούσουμε δύο-τρεις φίλους ακόμα. Λέγομαι Μωρίς Ματσούκας. Μεταξύ άλλων, είμαι μέλος του Συνδεσμού Νέων Επιχειρηματιών, Σόδουσου μάλλον, των Αθηνών. Δύο πράγματα. Και καταρχήν, μια παρεξήγηση που έγινε εκ Σαγκάης είναι ότι η ενεργεία τους στους νέους δεν μετράει τους φοιτητές. Τα παιδιά που είναι γύρω, που είναι φοιτητές. Σωστό. Δεν είναι. Οπότε, ακούστηκαν κάποια χαμόγελα γιατί θεώρηθηκαν ότι είναι οι φοιτητές. Δεν είναι οι φοιτητές. Οπότε, εξακολουθεί να είναι ανησυχητικό πάρα πολύ. Επιστρέφοντας τώρα, εγώ γύρισα, κύριε Χατζηνικολάου, όταν, μάλλον αποφάσισα να μείνω Ελλάδα, όταν μπήκαμε στο Δουνουτού. Ξεκίνησε την εταιρεία μου, την Arma Group, όταν μπήκαμε στο μνημόνιο, στο πρώτο. Οπότε, αυτό που έχει αλλάξει, το μόνο που έχει αλλάξει, είναι ότι με τον αδερφό μου, τον ξαδερφό μου και τους φίλους μου, μιλάμε στο ίντερνετ. Η διαφορά είναι ότι πριν ήμουν εγώ εξωτερικό, και αυτή η Ελλάδα, τώρα είμαι ο μοναδικός που είμαι Ελλάδα και όλα αυτά είναι εξωτερικό. Δεν πρόκειται να μειωθεί ενεργεία, κύριε Χαλάρη, αν δεν μειωθεί οι εργοδοτικές φορές. Μιλάω στους νέους επιχειρηματίες. Είναι 30% το οποίο δεν ξέρει κανένας που πάει. 35%. Πού πάει, γιατί συντάξει. Πού πάει. Ακόμα καλύτερα. 3 εκατομμύρια συνταξιούχους. Το οποίο σημαίνει ότι δεν πρόκειται να μειωθεί αυτό. Δεν πάει ούτε στο ΙΚΑ, ενώ δεν πάει στις εντάξεις των πολιτών, των εργαζομένων. Και επιπλέον και το άλλο ότι είναι εργοδοτικές, είναι το ΤΕΒΕ. Ο πιο ανασταλτικός παράγοντας για ένα νέο επιχειρηματία, μάλλον για ένα που θέλει να ξεκινήσει κάτι δικό του, δεν είναι άλλο από το ΤΕΒΕ. Είναι 500 ευρώ το δίμηνο όταν κάποιος δεν έχει να φάει. Αύριο μεθαύριο, μέσω ΚΕΠΝΕΤ, Κέντρο Προδυναμικής Επιχειρηματικότητας, θα συντονίσω στο ΤΕΙ Πάτρας για δύο μέρες το πρώτο διμήνιο φοιτητικής επιχειρηματικότητας. Έχουμε συμμετοχή 150 ατόμων φοιτητών που σκοπεύουν να ασχοληθούν να κάνουν κάτι δικό τους. Τι θα πω αυτά στα παιδιά, θα τους πω ότι okay, φοβερές ιδέες έχετε, αλλά με το που ξεκινήσεις κάτι, μπορεί να σε μείωνε, μπορεί να σε μείωνε για δύο χρόνια. Θα πρέπει να πληρώνεις 500 ευρώ το δίμηνο από τη τσέπη σου. Ακόμα και αν είσαι μείον. Αυτό ζω εγώ, αυτό ζω και άλλοι. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παπαδοπετράκης Αλέξης λέγομαι, 20 χρόνων είμαι δημοσιογράφος ή ακόμα καλύτερα προσπαθώ να γίνω δημοσιογράφος μέσα από όλα αυτά που γίνονται. Εγώ δεν θέλω να ταχθώ υπέρ κανενός, απλά να σταθώ και να δώσω δύο ερωτήσεις και τα συμπεράσματα δικά σας και κυρίως στον κύριο Υφυπουργό. Γύρισα πριν δύο μήνες από το εξωτερικό που είχα μεταναστεύσει και θέλω να απαντήσω στο φίλο από τη Σαγκάη, ο οποίος λέει πόσοι φοιτητές δουλεύουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, πώς ψάχνουν δουλειά. Τέσσερις άνθρωποι, δημοσιογράφοι, φοιτητές κυρίως δημοσιογραφίας,
Ψάχναμε για 8 μήνες να βρούμε 350 ευρώ για να ξεκινήσουμε κάτι δικό μας. Για 8 μήνες, 4 άνθρωποι. Χωρίς να θέλω να είμαι μίζερος, δημοσιογράφος, μιζέρια, γιατί πουλάει, το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμένα. 4 άνθρωποι. Αυτό μόνο. Έχουμε καταφέρει και αυτό είναι το θετικό και γι' αυτό γύρισα στην Ελλάδα, μένοντας ένα τρίμηνο μόνο στο εξωτερικό. Έχουμε καταφέρει να έχουμε αυτή τη στιγμή ένα πολύ καλό ειδησιογραφικό site, το newsvoice.gr, προσπαθώντας να φέρουμε μια πιο φρέσκια οπτική σε όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία γίνονται και ακούω. Άλλα 350 για τη διαφήμιση. Σίγουρα. Ξαναπες το άλλη μια φορά. newsvoice.gr, νομίζω ότι το περιδώσαμε όλοι. Τέλεια. Απλά αυτό που θέλω να τελειώσω και να καταλήξω, δίνοντας την πάση στον κύριο Υφυπουργό, είχα πάει στο Βέλγιο με μια υποτροφία στο Πανεπιστήμιο της Γάνδης. Και την τελευταία μέρα που είχα αποφασίσει να γυρίσω στην Ελλάδα, είχαμε καθίσει με φίλους Γερμανούς, όπως είπε ο φίλος από τη Σανγκάη. Είχαμε καθίσει ένα εστιατόριο να φάμε. Έλληνες και Γερμανοί και κάποιες άλλες εθνικότητες. Όταν τελειώσαμε και μας ήρθε η απόδειξη, γυρίσαν οι Γερμανοί χωρίς να κάνουν καμία κίνηση, να σηκωθούν, να φύγουν, κοιτώντας τους Έλληνες και λέγοντας: πληρώστε. Πληρώστε αυτά που, τα οποία φάγαμε. Γιατί μας χρωστάτε τα χρήματα. Απλά ήθελα να σας δώσω πάσα να μου πείτε τι θα έπρεπε να απαντήσω, γιατί 20 χρονών ίσως. Να διαλέγετε καλύτερους Γερμανούς για παρέα. Όποτε θα πάει η συζήτηση στους Γερμανούς, ρωτάνε να φέρετε πίσω τα. Έχω χαρακτηριστεί ήδη. Λέγομαι Γιάννης Κιμιονής, είμαι δικηγόρος στο επάγγελμα. Κύριε Χατζηνικολάου, δύο παρατηρήσεις, φιλικές υπογραμμίες από πλευράς μου, όχι φίλια πειρά. Αλλά το πρώτο είναι ότι στον κύκλο των συνομιλητών σας λείπει τελείως το γυναικείο φύλλο. Φαντάζομαι είναι τεχνική. Έγινε ήδη η παρατήρηση, την αποδέχθηκα. Ωραία. Αναπληρώνουν οι πολλές και ζωηρές γυναίκες που υπάρχουν σήμερα στο ακροατήριο. Το δεύτερο είναι. Συνηθίζεται, όχι στις εκπομπές μου. Όχι στις εκπομπές μου. Λοιπόν, το δεύτερο είναι η εικόνα της συζήτησης, ειδικά στο πρώτο κομμάτι, όταν από όλους τους συμμετέχοντες στον κύκλο, οι οποίοι κατά το νομίζω. Ναι, αλλά μην κάνετε τηλεοπτική κριτική. Όχι, όχι, γιατί το θέμα της συζήτησης δεν είναι αν η εκπομπή ήταν καλή ή όχι, είναι η ανεργία. Ναι, ναι, σωστό. Το άλλο μπορούμε να το συζητήσουμε και, μετά. Και κυρίως οι προτάσεις από τους φορείς που μπορούν και από τις. Τους φορείς του δυναμισμού για να δώσουν ναι. λύσεις. Από τον κύκλο των συνομιλητών, που κατά το μάλλον ήτον, μόνο ένας δεν έχει άμεση ή έμεση σχέση με το κράτος και ήταν ο εκπρόσωπος του Συνδέσμου Κινητών Εφαρμογών, όταν πήγε να μιλήσει τρεις φορές, όλοι πέσαν να τον φάνε και τον διέκοψαν μάλιστα και τις τρεις φορές. Εγώ συγκράτησα την τρίτη φορά που ο άγνωστός μου, κύριος Καρόνης. Μα ότι κάνει κάτι προκλητικό, επιχειρήσει στην και καλά Ελλάδα. Κάνει, σε τέτοιες εποχές αυτό πρέπει να κάνει. Ο κύριος λοιπόν Καρόνης, όταν έφτασε να πει το παράδειγμα με το ελαιόλαδο και με τον χώρο που εκπροσωπεί, ότι 4.000 εργαζόμενοι στον χώρο του φέρνουν 400 εκατομμύρια και να πει ότι προφανώς η υψηλή εξειδίκευση φέρνει τα λεφτά, εκεί έπεσε το πολιτικό σύστημα και του πήρε το λόγο. Ως εικόνα αυτό, να ξέρετε ότι καταγράφηκε ότι δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Επομένως, μετά από αυτές τις δύο παρατηρήσεις, θα παρακαλούσα τον κύριο Καρόνη. Εκφράζω μόνο τον εαυτό μου, αλλά ίσως και μερικούς από τους θεατές της διαδικτυακής εκπομπής. Σας παρακαλώ, κύριε Καρόνη, μπορείτε να δώσετε λύσεις με προτάσεις που εσείς ως φορέας του δυναμισμού της οικονομίας μπορεί να διατυπώσει. Εγώ περιμένω σήμερα να τις ακούσω. Θέλετε να πείτε δύο φράσεις? Ναι. Χωρίς διακοπές. Καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά θα ήθελα να κάνω τρεις τοποθετήσεις. Η πρώτη αφορά εσάς, κύριε Μητρόπουλε. Όχι, να απαντήσετε στην ερώτηση. Γι' αυτό σας έδωσα απάντησης. Το λόγο. Είναι διότι αν απάντησης. Απαντήσετε στον κύριο Μητρόπουλο, θα μιλήσει ο κύριος Μητρόπουλος. Θα απαντήσετε εσείς, θα πεταχτεί ο κύριος Παναγιωτόπουλος και θα τελειώσει η εκπομπή. Μπορώ και να μην απαντήσω. Όμως, μπορώ να μην απαντήσω. Εντάξει, γιατί δεν θα απαντήσω. Θέλω να ακούσω τους φίλους. Η λογική. Καταρχήν υπάρχει ένα. Αν κάποιος αρχίσει να σκέφτεται μεγαλεπίβολα σχέδια για το πώς τελικά θα φτιάξει μια τεράστια στρατηγική για το τι θα κάνει στη συνέχεια, πρέπει παράλληλα να αρχίσει να σκέφτεται πολύ μικρές καθημερινές ενέργειες οι οποίες μπορούν να δώσουν λύσεις σε προβλήματα σημερινά. Στο χώρο που δεν ξέρω από τους υπόλοιπους χώρους, ξέρω πάρα πολύ καλά το ηλεκτρονικό επιχειρήν. Αυτή είναι η δουλειά μου. Την κάνω 19 χρόνια. Λίγο πιο πριν τα παιδιά ανέφεραν βασικά πράγματα σε σχέση με το ηλεκτρονικό επιχειρήν. Το ηλεκτρονικό επιχειρήν σήμερα με τρεις πάρα πολύ απλές και εύκολες παρεμβάσεις θα μπορούσε να απεγκλωβιστεί από ένα σύνολο από μπάριες που δημιουργούνται
τα οποία τελικά δεν τον αφήνουν να φτιάξουμε στη χώρα πιλωτικές εφαρμογές, τις οποίες τελικά να τις πουλήσουμε στο εξωτερικό. Η χώρα δηλαδή πρέπει αυτή τη στιγμή για μας, εκτός από το να εξάγει λάδι, δηλαδή θα πρέπει να εξάγει τεχνολογία. Μπορεί, έχει τη δυνατότητα, έχει μηχανικούς, έχει πάρα πολύ καλούς μηχανικούς, έχουμε πάρα πολύ καλύτερους μηχανικούς από πολλές άλλες χώρες. Το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ένα σύνολο από καταστάσεις οι οποίες μας δημιουργούν αυτή τη στιγμή barriers. Πρώτο, εμπόδια. Πάρα πολύ απλό πράγμα. Υπάρχει, πριν συζητήσουμε για το πόσο κάνει το ΤΕΒΕ και πόσα χρήματα πρέπει να δώσεις για να μπορείς να συντηρηθείς, να αρχίσεις, να ξεκινάς μια επιχείρηση, υπάρχει ένα απλό πράγμα. Δεν ανοίγει κανένας ελληνικό αφημί. Και γιατί δεν ανοίγει κανείς ελληνικό αφημί? Πριν από μερικά χρόνια βρέθηκε ο προηγούμενος πρωθυπουργός της χώρας να εξυμνεί το Open Fund και τις λογικές εκείνης της ανάπτυξης μεταξύ εταιριών, οι οποίες τελικά ήταν κυπριακές εταιρείες. Γιατί πάρα πολύ απλά υπάρχει ένα μηχανάκι που είναι ελληνική πατέντα, η οποία λέγεται μηχανάκι φοροσήμανσης. Αυτός ο μηχανισμός φοροσήμανσης για οποιονδήποτε θέλει να φτιάξει μια εφαρμογή, η οποία να πουλάει στις κινητές εφαρμογές, δηλαδή να παίζει στα κινητά, που εκεί πέρα πρέπει να στραφεί, δεν μπορεί να κάτσει να κάνει τίποτα πίσω από αυτή τη λογική. Άρα, ενώ ο ανταγωνιστής, κάποιος ο οποίος φτιάχνει μια υπηρεσία στο εξωτερικό και την πουλάει στην Ελλάδα, την πουλάει χωρίς φοροσήμανση, με αποτέλεσμα να μην έχει όλα αυτά τα μπάρες που πρέπει να κάνουν. Δίνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Συγγνώμη γιατί. Και με αυτό κλείστε. Γιατί είναι πολύ. Εάν οι ηλεκτρονικές λοιπόν συναλλαγές δεν είχαν φοροσήμανση. Αφορούν τον κλάδο σας και μας εκτρέπουν από την συζήτηση. Απλά, εάν οι ηλεκτρονικές συναλλαγές δεν είχαν φοροσήμανση, θα μπορούσαν κάλλιστα πάρα πολλές από αυτές εδώ τις εταιρείες, πάρα πολλά από τα παιδιά να φτιάξουν υπηρεσίες. Μάλιστα. Είναι ένα απλό παράδειγμα και θα μπορούσα να σας πω μια λίστα. Που ναι, που τελικά δεν έχει. Το προβλέπετε από την υφιστάμενη νομοθεσία ότι άπαξ και δεν διακινδυνεύουν τα έσοδα του κράτους μπορούν να βγουν. Ελάτε, καλησπέρα και συγχαρητήρια για την υπέροχη εκπομπή, αυτό το όμορφο απόγευμα που είμαστε εδώ όλοι. Λέγομαι Κορέλας Πέτρος. Εργαζόμουν μέχρι πρότινο στο Πανεπιστήμιο Αθηνών σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα. Είμαι κι εγώ όπως ο φίλατος από εκεί, με πολλές γλώσσες, στοιχεία, μεταπτυχιακά, εσωτερικά και εξωτερικά. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, κινδυνεύουμε σιγά σιγά να φτάσουμε σε ένα σημείο όπου όλοι εμείς που ειδικευόμαστε και παραεξειδικευόμαστε σε κάποια κομμάτια, να γίνουμε μη επιθυμητοί εδώ? Έχετε αναλογιστεί τι θα μπορούσατε να μας, σαν λέμε, αντιπροσφέρετε σαν ένα όνειρο για το μέλλον? Γιατί εμάς τα όνειρά μας εδώ μας τα κόψατε, ας πούμε. Μας κόβονται κάθε μέρα, μας λιγοστεύουν κάθε μέρα και περισσότερο. Οπότε το μόνο που μας μένει είναι το μισό μάτι στην Ελλάδα και ολόκληρο το δεξί προς το εξωτερικό. Έχετε αναλογιστεί λοιπόν τι θα γίνει αν κάποια στιγμή μείνουν ελάχιστοι εδώ και μόνο οι ενειδίκευτοι είναι το εργατικό δυναμικό το οποίο θα πρέπει να συντηρείται με επιδόματα ενεργείας πείνας? Αλλά αυτοί θα είναι εντάξει με αυτό. Εμείς θα έχουμε φύγει. Πώς θα αναπτυχθεί περισσότερο αυτή η χώρα? Μία φράση, κύριε Παναγιωτόπουλε. Έχει ενδιαφέρον το τελευταίο, το τελευταίο μήνα ή δύο μήνες ήρθαν τρεις μεγάλες επιχειρήσεις, πολυεθνικές να πούμε, στο χώρο της τεχνολογίας, information technology, τεχνολογία πληροφορικής, στο Υπουργείο Εργασίας, όχι μόνο στο Υπουργείο Εργασίας, και σε άλλα τα Υπουργεία, και ζητήσανε ένα πακέτο κινήτρων για να επενδύσουν στη χώρα μας, δεσμευόμενες ότι θα απασχολήσουν άμεσα 100 με 200 ειδικούς επιστήμονες στον τομέα της πληροφορικής με το ξεκίνημα. Πήραν την απάντησή τους και περιμένουν τις απαντήσεις τους. Τέτοιες κρούσεις υπάρχουν πολλές και καθημερινές. Έτσι. Εμείς κάνουμε στο βαθμό που μας αναλογεί αυτό που πρέπει να κάνουμε. Έπαιρνανε η μισή κυβέρνηση εδώ για να απαντήσει, δεδομένου ότι μπήκανε θέματα ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας, φορολογικών κινήτρων, πρωτογενούς παραγωγής, είναι απειροπισκευαστική ζώνη. Αυτά, αλλά δυστυχώς, επειδή λέγατε, όλα ανάγονται στην απασχόληση. Αυτά που λέγατε στα ζάπια. Επειδή όλα ανάγονται στην απασχόληση, λοιπόν, αυτά. Αρκεί να έρθει το Υπουργείο Εργασίας για να πει τι θα κάνει γι' αυτό. Πάντως, εγώ έχω να πω ότι γίνονται πράγματα. Μπορεί ο φίλος εκεί στην άκρη να έχει την αίσθηση ότι δεν γίνονται. Απλά πρέπει να το δει και ο κόσμος στην καθημερινότητά του. Αν δεν το δει, γι' αυτόν δικαιολογημένα, απόλυτα δικαιολογημένα, δεν έχει γίνει τίποτα. Μικρές πρωτοβουλίες, κομμάτι-κομμάτι, βήμα-βήμα, κάτι παραπάνω. Ελάτε. Έτσι. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Βλάχος Σπυρός, είμαι 25 ετών, οικονομολόγος. Θα ήθελα να κάνω δύο πολύ σύντομες τοποθετήσεις σε όσα ακούστηκαν μέχρι στιγμής. Θα ήθελα αρχικά να πω ότι συμφωνώ με τον κύριο Μητρόπουλο και τον κύριο Χιόνι σε αυτά που είπαν, ότι
επιχειρείται κατ' εμέ κινεζοποίηση της εργασίας και το γεγονός ότι έχουμε φτάσει σε αυτούς τους δείκτες ανεργίας και σε αυτούς τους μισθούς δεν είναι κάτι το οποίο μας προέκυψε, είναι τυχαίο. Επιχειρήθηκε να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν σκοπός, λέτε, του προγράμματος, ναι, του μνημονίου. Ναι. Θεωρώ πως αν κάποιος γνωρίζει, έχει βασικές γνώσεις των οικονομικών, ξέρει ότι αυτή η πολιτική θα οδηγήσει εκεί. Δεν είναι κάτι το οποίο μας προέκυψε. Πρώτο αυτό. Δεύτερον, θεωρώ πως αυτό που είπε ο κύριος από τη Σαγκάη, το παιδί που μιλήσατε από τη Σαγκάη μέσω Skype, ναι, μεν έχει μια δόση αλήθεια στο γεγονός ότι στην Ελλάδα έχουμε την εντύπωση ότι κάποια επαγγέλματα δεν κάνουν για τους Έλληνες. Αλλά στο σημείο 0 που είπατε και πριν ότι βρισκόμαστε, δεν νομίζω ότι κάποιος έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τι επάγγελμα θα κάνει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, όλοι είναι σε ένα σημείο στο οποίο δεν έχουν την πολυτέλεια να επιλέξουν το ποιο επάγγελμα θα ακολουθήσουν. Ό,τι και να βρεθεί, είναι χρήσιμο. Και για να περάσω τα ερωτήματα, για να μην τρώω το χρόνο τσάμπα, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Υφυπουργό, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, για ποιο λόγο θα πρέπει εγώ και όσοι βρισκόμαστε εδώ πέρα στην ηλικία μου και ψάχνουμε δουλειά, να μείνω και να αναζητήσω την τύχη μου στην Ελλάδα, ή ένας αντίστοιχος κύριος όπως ο κύριος στο Ιράκ να επενδύσει τα λεφτά του στην ελληνική οικονομία, τη στιγμή που ακούω από τα χείλη του Υφυπουργού Εργασίας ότι τα μέτρα τα οποία λαμβάνεται για την καταπολέμηση της ανεργίας είναι ασπιρίνες. Και τέλος, για να κλείσω, έχετε καταλάβει ότι μέσω των μέτρων αυτών που τα αποκαλέσατε ασπιρίνες στρέφεται τη μία ηλικιακή ομάδα έναντι της άλλης ως προς το ποια θα έχει η προτεραιότητα στο να μπει στην αγορά εργασίας πρώτη? Τώρα θα γίνω λίγο ποιητικός, κύριε Χατζη Νικόλα. Να γίνεται. Και η χειρότερη ασθένεια, αλλά να γίνεται και ουσιαστικός. Και η χειρότερη ασθένεια ξεκινάει τη θεραπεία της με πτώση πυρετού. Μπορεί να γίνει και μια ασπιρίνη. Παρακάτω. Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν σε καλύπτει, αγαπητέ φίλε, αυτό. Από εκεί και πέρα. Λέω ότι είναι αποσπασματικά. Και ότι το συνολικό πρόβλημα θα λυθεί όταν δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις για να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας σε αυτή τη χώρα. Θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Θα πρέπει ενδεχομένως να τροποποιηθούν επενδυτικοί νόμοι ή φορολογικά καθεστώτα. Αυτά δεν είναι μόνο δουλειές του Υπουργείου Εργασίας. Όπως σας είπα, η μισή κυβέρνηση θα έπρεπε να παρουσιαστεί εδώ να πει το δικό της κομμάτι. Αλλά όσον αφορά εμάς ως Υπουργείο Εργασίας, αυτό που θα πρέπει να μας απασχολήσει είναι κάποιες πολιτικές ανάσκησης, σίγουρα αποσπασματικές. Το πρόγραμμα για την ανεργία των νέων μέχρι 29 ετών, ξέρω εγώ, 80 ώρες κατάρτισης και κάποιες απασχόλησης έναντι ενός επιδόματος συγκεκριμένου, δεν είναι λύνει όλο το πρόβλημα για 8 μήνες, γιατί στον ένα το μήνα μπορεί να είσαι στο μηδέν. Μπορείς όμως να έχεις δημιουργήσει το βιογραφικό σου και κάποια προετοιμασία, ώστε στο μέλλον να διεκδικήσεις μια θέση εργασίας. Το ίδιο και για αυτούς που πρωτογενή παραγωγή. Μόνο κύριε Υφυπουργέ, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, γιατί πρέπει να το διορθώσετε αυτό. Δεν είναι απασχόληση. Είναι πρακτική άσκηση ή μαθητεία. Και πρακτική άσκηση και εδώ φύγαμε από την απασχόληση. Βεβαίως. Πήγαμε στην απασχολησιμότητα. Βεβαίως. Πήγαμε στην ευελιξία. Απλά και τώρα πάμε πρακτική άσκηση μαθητεία. Λογίζεται όμως. Ανακύκλωση της ανεργίας. Λογίζεται όμως σαν μια αρχή, σαν μια προτιμή. Αυτή είναι απασχόληση με ασφάλιση και λογική. Είναι ανακύκλωση της ανεργίας με μέτρα που καθιερώνουν αντεργατικές πολιτικές και συνήθεια να ρίχνουν τις απαιτήσεις. Γιατί ταυτόχρονα κάποιος για να του χορηγηθεί επίδομα ανεργίας είναι ένα τρομερό πράγμα. Τρομερό πράγμα για να καταφέρει να το πάρει. Μόνο 280.000. Και γι' αυτό το παίρνουν από το 1,5% μόνο 280.000. Το 1,300. Δεύτερο, ακόμα και αυτό που παίρνουν το έχουν ρίξει στα 360 ευρώ. Παίρνοντας υπόψη, κάπως μου φαίνεται κάποιος, δεν είπα αυτό ακριβώς, αλλά νομίζω το εννόησε. Υπάρχουν πάρα πολλές οικογένειες που ζουν από τη σύνταξη. Από τη συντάξη των παππούδων μας. Πάρα πολλές οικογένειες. Και η κυβέρνηση κόβει και τις συντάξεις και επιδόματα ανεργίας δεν δίνει. Μα πώς θα γίνει τώρα αυτή η δουλειά? Μα αυτά τα προγράμματα που αναφέρουν είναι κοροϊδία. Πραγματική κοροϊδία. Όχι, ενώ υπάρχουν μέτρα, μέτρα που το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει προτείνει με πρόταση νόμου για εδώ και τώρα. Όχι, και όχι στο σοσιαλισμό, για εδώ και τώρα, που αφορά από επιδόματα ανεργίας, από τον τρόπο χορήγησης, από διαφαρμακευτική περίθαλψη, από δωρεάν μετακινήσεις στα μέσα μαζικής μεταφοράς και μια σειρά άλλα μέτρα, τα οποία όλα τα υπόλοιπα κόμματα καταψηφίζουν. Που είναι για εδώ και τώρα. Και ένα για να ελαφρύνει η ζωή και για να ανοίξει ο δρόμος πάλι για μια καλύτερη ζωή. Μικρή διακοπή, επιστρέφουμε για να ολοκληρώσουμε την εκπομπή με 5-6 ακόμα από τους πολίτες που βρίσκονται εδώ και νομίζω με 2-3 χρήσιμα συμπερασματικά λόγια.